Σήμερα έχω έναν εγκέφαλο Magneti Marelli IAU 1AP.81. Είναι από Citroën Xara 1400 κυβικά, μοντέλο του 1998-99 που βγαίνει τότε. Κλείδωσε το immobilizer, το αυτοκίνητο δεν παίρνει μπρος, μας έσαν τον εγκέφαλο και θα το ξεκλειδώσω τώρα. Πάμε εδώ πέρα να το διαβάσουμε. Έχουμε ένα θέμα με την επικοινωνία. Εδώ έχουμε και τον εγκέφαλο έτοιμο, συνδεμένο, και πάμε να κάνουμε την επικοινωνία για να το διαβάσουμε. Αποκαταστήσαμε το πρόβλημα επικοινωνίας. Πάμε να το διαβάσουμε τώρα. Το διάβασε πολύ ωραία. Πάμε τώρα να το αποθηκεύσουμε. Και πάμε τώρα να κάνουμε διαδικασία κατάρρευσης immobilizer. Εδώ είναι το αρχείο που διαβάσαμε. Το κάναμε 2 φορές διάβασμα για να δούμε αν είχαμε ένα καθαρό διάβασμα, και τις 2 φορές έχουμε ακριβώς το ίδιο διάβασμα. Οπότε εδώ πέρα είναι. Εδώ έχουμε και τον κωδικό πριν το αυτοκίνητο μας. Πάμε να κάνουμε τώρα την κατάρρευση του immobilizer. Είναι έτοιμο. Πάμε να το γράψουμε τώρα. Θα αρχίσει λίγο, αλλά θα μας το κάνει 100% σε λίγο. Θέλει το χρόνο του. Προχωράει η διαδικασία και τώρα θα μας γράψει ότι έχει ολοκληρωθεί επιτυχώς. Πολύ ωραία. Ο εγκέφαλος πλέον είναι έτοιμος, ξεκλειδωμένος, να κουμπώσει πάνω στο αυτοκίνητο και να πάρει μπρος. Φυσικά πρέπει να ξεκουμπωθεί η μονάδα immobilizer ή το στέλνουμε εμείς έτοιμο τον εγκέφαλο και χωρίς να χρειάζεται να ξεκουμπώσετε κάτι. Πατάτε μίζα και παίρνει μπρος.